Πολύ σύντομη εισαγωγή από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενος που θα μιλήσουμε για αυτό το θέμα σήμερα. Το ότι διοργανώνεται ένα τριήμερο συνέδριο με αυτό το αντικείμενο από μόνο του αποδεικνύει ότι το θέμα υπάρχει, είναι σοβαρό, δεν έχει λυθεί. Οπότε, πολύ χαίρομαι που θα μας δοθεί ευκαιρία να το συζητήσουμε. Δεν έχει να κάνει με την πολιτική ορθότητα και γι' αυτό θα πρέπει να ξεφύγουμε ότι το θέμα αυτό έχει ουσία. Συνήθως και οι συζητήσεις και οι πολιτικές που λαμβάνονται μένουν σε πολύ επιφανειακό επίπεδο. Άρα είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία και να δούμε με ποιον τρόπο θα θεραπεύσουμε την ανάγκη που υπάρχει. Ελπίζω να διαπιστώσουμε ότι έχουμε κάνει πρόοδο. Ελπίζω να βρούμε δρόμους να γίνουμε καλύτεροι στον τομέα αυτό. Ελπίζω να βρούμε τρόπους να προστατεύσουμε τα δικαιώματα κάθε μειονότητας, όσο μικρή ή όσο μικρή κι αν είναι. Να πω ότι στο ΜΟΜΟΥΣ, παρόλο που συνειδητά είναι ένα θέμα που μας ενδιαφέρει και το βλέπω και υπάρχει και κατάλληλη κουλτούρα, ωστόσο, δεν φτάνει αυτό. Καταλαβαίνουμε όλοι, προερχόμαστε από διαφορετικούς φορείς, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ δύσκολο να το προσεγγίσεις. Θα ήθελα να δω κοινότητες της αφρικάνικης κοινότητας της πόλης να έρχονται στα μουσεία, της κοινότητας των Ασιατών. Είναι κοινότητες οι οποίες είναι αόρατες, κινούνται σε διαφορετικούς δρόμους, σε διαφορετικές γειτονιές. Είναι ένα παράδειγμα απλώς με ποιον τρόπο θα ήθελα μετά από κάποια χρόνια να βλέπουμε και αυτούς τους ανθρώπους να συμμετέχουν ενεργά στη ζωή των μουσείων μας. Και ό,τι κάνουμε σήμερα, προφανώς, και εδώ φοράω το άλλο μου καπέλο, έχει αντίκτυπο στο μέλλον. Υπάρχει μια κινέζικη παροιμία που λέει ότι οι πρόγονοι φυτεύουν τα δέντρα και οι απόγονοι κάθονται στη σκιά τους. Και κάπως έτσι είναι ο τρόπος με τον οποίο ό,τι κάνουμε σήμερα έχει επίπτωση και στα επόμενα χρόνια, αλλά και στα πολύ αργότερα. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί έχουμε ένα εξαιρετικό πάνελ εδώ και online. Έχουμε ανθρώπους που μπορούν να μας βοηθήσουν να κάνουμε μια ουσιαστική συζήτηση. Θα κάνω μια πολύ μικρή εισαγωγή ποιους έχουμε μαζί μας και θα ξεκινήσουμε κατευθείαν μια συζήτηση η οποία θα είναι λίγο διαφορετική από τις προηγούμενες. Θα κάνουμε μια πολύ γρήγορη κουβέντα μεταξύ μας και ελπίζουμε να έχουμε χρόνο να κάνουμε μια κουβέντα και με εσάς εδώ πέρα στο κοινό. Έχουμε μαζί μας τον Χρήστο τον Γαλιλαία. Ο Χρήστος είναι ο καλλιτεχνικός διευθυντής στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης. Θα βάλω και τα γυαλιά μου. Είναι και αναπληρωτής καθηγητής στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Ένας εξαιρετικός και φίλος, θα έλεγα. Η κυρία Αγγελική Γιαννακίδου, που την έχουμε online, γνωριστήκαμε μόλις πρόσφατα δια τηλεφώνου. Όταν ζούσα στο Σουφλί, πήγαινα δημοτικό, δεν υπήρχε ακόμα το μουσείο. Είναι ιδρύτρια και πρόεδρος ενός φανταστικού ιδρύματος, του Εθνολογικού Μουσείου Θράκης. Και να πω ότι συμμετέχει και σε ένα εξαιρετικό εγχείρημα, το ΡΙΖΑ, που είναι ένα δίκτυο τεχνουργών στη Θράκη που έχει σκοπό να επαναφέρει την πολιτιστική μας κληρονομιά ως οικονομική και ηθική όθηση για την περιοχή. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας έχουμε μαζί μας. Δίπλα μου, στα αριστερά μου, η Δόκτωρ Κυριακή Ουδατζή. Είναι η Διευθύντρια και CEO του Ολυμπιακού Μουσείου Θεσσαλονίκης. Έχει πολλούς τίτλους. Είναι μέλος της και τέος αντιπρόεδρος της Ελληνικής Ολυμπιακής Ακαδημίας στην Ελλάδα. Ιδρυτικό μέλος του Παγκόσμιου Δικτύου Ολυμπιακών Μουσείων. Πάρα πολλούς ρόλους που προφανώς δεν μπορώ να τους αναφέρω όλους. Και στη μέση, η σειρά που διαλέγω είναι τυχαία, αλλά γενικά δεν ακολουθώ κανόνες, οπότε θα με συγχωρέσετε. Και στη μέση η κυρία Βίκη Παπαδημητρίου, αντιπρόεδρος του Θεσσαλονίκη Convention Bureau και διευθύντρια της Συμβολή, μια εταιρεία από τις κορυφαίες στη διοργάνωση εκδηλώσεων στην Ελλάδα, συνεδρίων και προφανώς και έχει και μια άλλη ιδιότητα του επαγγελματία, του μουσιολόγου κτλ. Που θα μας είναι πολύ χρήσιμη. Λοιπόν, η σειρά που θα κάνω τις ερωτήσεις, και θα με συγχωρέσετε επίσης, είναι καθαρά υποκειμενική. Θα ξεκινήσω, Βίκη, μαζί σου. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε 2 ερωτήσεις στον κάθε συμμετέχοντα. Ο σκοπός είναι να έχουμε μια απάντηση σε 2-2,5 λεπτά, ώστε να μείνει αρκετός χρόνος να κάνουμε και μια συζήτηση και μαζί σας. Η πρώτη ερώτηση, Βίκη, είναι για σένα.
Θα ήθελα, και προφανώς αν θες μπορεί να επεκταθείς και λίγο παραπάνω, αν νομίζω ότι ο χρόνος σου φτάνει, θα ήθελα να μου πεις καταρχήν πώς ορίζεις τη διαφορετικότητα, την ισότητα, την ένταξη και την προσβασιμότητα στο πλαίσιο των πολιτιστικών ιδρυμάτων και λίγο με αυτόν τον τρόπο να θέσουμε και την έναρξη της συζήτησης. Πλαίσιο. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε πολύ τους διοργανωτές που για άλλη μια χρονιά ρίχνουν φως σε πολύ ενδιαφέρουσες πτυχές των μουσείων και όχι μόνο, ευρύτερα του πολιτισμού. Να σας πω ότι θα μιλήσω κατά βάση ως επαγγελματίας, οπότε ίσως είμαι λίγο πιο πρακτική στην τοποθέτησή μου και ενδεχομένως να μπουν κάποια στοιχεία και μουσιολογικής επισήμανσης λόγω του background. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε πως οι έννοιες του DEIA έχουν δύο βασικούς άξονες. Το ένα είναι η λειτουργία και το άλλο είναι το περιεχόμενο. Στο κομμάτι της λειτουργίας θα έβαζα περισσότερο αυτό που λέμε ανθρώπινο δυναμικό και δομή ενός οργανισμού, είτε είναι το διοικητικό του συμβούλιο, είτε είναι το προσωπικό του, είτε είναι οι εθελοντές του. Στο κομμάτι της λειτουργίας επίσης μπαίνει το κομμάτι των υποδομών, που είναι νομίζω το πρώτο και ενδεχομένως το πιο προφανές για όλους μας. Εκείνο όμως που για μένα έχει πιο μεγάλο ενδιαφέρον, το κομμάτι του περιεχομένου, το οποίο είναι ο προγραμματισμός που ακούσαμε πολύ εντόνως προηγουμένως. Τι προγραμματίζουμε, που μπορεί να είναι συμπεριληπτικό. Και επίσης το πώς αυτός ο προγραμματισμός τελικά συνδέεται με το κοινό. Είτε πολύ εμφανώς, είτε έμεσα, και αυτές τις συνδέσεις πρέπει να τις βρούμε. Εκτιμώ ότι το κομμάτι του περιεχομένου είναι και το πιο ενδιαφέρον και το πιο challenging, η πιο μεγάλη πρόκληση για αυτό το οποίο συζητάμε, και είναι γιατί δεν έχει να κάνει πώς υποδεχόμαστε διαφορετικές ενδεχομένως κοινωνικές ομάδες, αλλά το πώς τις εκφράζουμε. Και ακούσαμε και στο προηγούμενο πάνελ ότι ένα μουσείο, ένας φορέας, ένας επιμελητής πάντα έχει μία στάση απέναντι στα πράγματα, ποτέ δεν είναι ουδέτερος, αλλά οφείλουμε όλοι μέσα από τη δουλειά του καθενός να είμαστε συμπεριληπτικοί στην οπτική που παρουσιάζουμε, ακόμη και αν έχουμε μια θέση απέναντι σε αυτήν. Και όσο και αν φαίνεται παράξενο, αυτό έχει την εφαρμογή του και στο κομμάτι των συνεδρίων. Δηλαδή, οι άξονες οι οποίοι διατρέχουν και τις δύο δραστηριότητες είναι πάρα πολύ παρόμοιοι και το ίδιο θέμα περιεχομένου πολλές φορές έχουν και τα συνέδρια, για τα οποία θα ήθελα να μιλήσω σε δεύτερη φάση. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ξεκινήσαμε τη συζήτηση πολύ ωραία και σας ευχαριστώ που ήσουν και πολύ σύντομοι και στοχευμένοι στο θέμα. Τώρα θα πάω στον Χρήστο. Και στον Χρήστο μπορώ να το χτυπήσω αλίπητα, γιατί νιώθω μεγαλύτερη άνεση μαζί σου. Και επειδή πραγματικά αυτό που είπαμε και αναφέρθηκε και συμφωνώ, ότι το πώς εντάσσεται το θέμα της δικαιοσύνης στον προγραμματισμό είναι ίσως το πιο δύσκολο, μα εξαιρετικά το πιο δύσκολο, και επειδή είναι το τομέας του Χρήστου, θα ήθελα να μου πεις εδώ, ο φορέας τον οποίο εκπροσωπείς και σαν καλλιτεχνικός διευθυντής, με ποιον τρόπο έχετε μπλέξει ή δεν έχετε μπλέξει τις τοπικές κοινότητες ώστε να διασφαλίσετε ότι ακούγονται διαφορετικές φωνές και εκπροσωπούνται στον προγραμματισμό σας? Εντάξει. Πρώτον, να πω ότι χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι στο πάνελ αυτό με πολύ εκλεκτούς συνομιλητές και πολλά συγχαρητήρια στο Μουσείο Μπενάκη, στην Αμερικανική Πρεσβεία και στο Βρετανικό Συμβούλιο για τη διοργάνωση αυτή. Χαίρομαι που ως Μέγαρο Μουσικής φιλοξενούμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση σήμερα και χαίρομαι που έχω την ευκαιρία νότιμα αυτή την ερώτηση να μιλήσουμε λίγο για την ουσία του πράγματος, όπως πολύ σωστά είπες, γιατί πολλές φορές αυτές οι έννοιες αναφέρονται για λόγους πολιτικής ορθότητας και για το φαίνεστε, ενώ υπάρχει και πολλή ουσία σε αυτό. Και νομίζω εκεί πρέπει να εστιάζουμε. Εγώ θα μιλήσω πρώτα για την τέχνη μου, τη μουσική, η οποία εκ των πραγμάτων είναι μία διεθνής γλώσσα που φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Και
επειδή είναι μια πάρα πολύ άμεση μορφή τέχνης, οποιοδήποτε barrier θα μπορούσε να υπάρχει, καταρρίπτεται. Και η δική μου εμπειρία στη μουσική ήταν πάντα να συνεργάζομαι με καλλιτέχνες και συναδέλφους που προέρχονται από όλα τα μέρη του κόσμου, από διαφορετικές κουλτούρες, εθνότητες, θρησκεία. Συνεπώς ήταν κάτι πολύ συνηθισμένο να υπάρχει αυτή η έννοια μέσα σε αυτό που κάναμε. Και ο προγραμματισμός του Μεγάρου, πέρα από το ότι φιλοξενεί καλλιτέχνες και σχήματα από όλο τον κόσμο, έχει, νομίζω, και μία άλλη, αν θέλετε, πτυχή, επειδή η πόλη μας στη Θεσσαλονίκη ήταν πάντα πολυπολιτισμική και ήταν έτσι ένα ωραίο μοσαϊκό από διαφορετικές εθνότητες. Νομίζω ότι είμαστε στη σωστή κατεύθυνση, ώστε αυτό να αντανακλάται και στον προγραμματισμό μας. Όπως είναι γνωστό, στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν από πολύ παλιά έτσι κάποιες ομάδες εθνοτικές και μειονότητες, οι οποίες έγιναν δραστήριες κοινότητες της πόλης μας, όπως η εβραϊκή, η αρμενική. Να αναφέρω ότι στο Μέγαρο τιμούμε τις ημέρες μνήμης και του Εβραϊκού Ολοκαυτώματος, αλλά και της γενοκτονίας των Αρμενίων. Νομίζω είναι σημαντικό να υπάρχει αυτή η ευαισθητοποίηση στο κοινό και βέβαια, όπως είπα, δίνουμε και το βήμα σε καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο. Δίνουμε και έμφαση σε Έλληνες καλλιτέχνες, σε νέα ταλέντα, γιατί θέλουμε να δίνουμε αυτή την ευκαιρία. Πρέπει το Μέγαρο να στηρίζει, να αναδεικνύει το έμψυχο δυναμικό της πόλης και, όπως είπα, και η λέξη πολιτισμός, αν το σκεφτούμε, εξορισμού περικλεί τις έννοιες αυτές που συζητάμε. Δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε για πολιτισμό χωρίς αυτές τις έννοιες και βέβαια πολύ πριν έτσι έρθει στο προσκήνιο το diversity, equity, inclusion, αυτές οι έννοιες, να πούμε ότι υπήρχαν άνθρωποι, φορείς και οργανισμοί που υπηρετούσαν με συνέπεια αυτές τις αρχές. Τώρα χαίρομαι ιδιαίτερα που, επειδή αυτό γίνεται πιο συστηματικά, συμβάλλουμε όλοι στην ευαισθητοποίηση της κοινής γνώμης, ώστε να γίνουμε ακόμα καλύτεροι. Και ευχαριστώ, Χρήστο. Νομίζω ότι έφαγες λίγο περισσότερο χρόνο από όσο σου είχα διαθέσει. Μάλλον θες να γλιτώσεις την επόμενη ερώτηση, αλλά θα δούμε. Θα πάμε λίγο στη Θράκη τώρα, θα πάμε στον Εύρο. Μας ακούτε, κυρία Γιαννακίδου? Τέλεια, μας ακούτε. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Εσείς, το Εθνολογικό Μουσείο είναι σε μια περιοχή με ιδιαίτερη ποικιλομορφία και θα ήθελα να ακούσω πώς αντιμετωπίζετε τη γλωσσική και πολιτιστική προσβασιμότητα. Πώς διασφαλίζετε ότι μπορούν να συμμετάσχουν όλοι στις δραστηριότητες σας, στο πρόγραμμά σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα. Εγώ είδα τι κάνετε και είμαι πολύ χαρούμενος και ήθελα να σας χαρώ και με την ευκαιρία. Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου για την πρόσκληση να συμμετέχει το Μουσείο από τη Θράκη σε αυτή τη σπουδαία συζήτηση. Που βέβαια το θέμα είναι πολύ ωραίο να γίνονται αυτές τις συναντήσεις. Το θέμα εμένα με εξέπληξε, γιατί όπως είπατε ακριβώς, είμαστε σε μια περιοχή όπου η διαφορετικότητα, ο άλλος δεν είναι αόρατος, είναι δίπλα μας, είναι μπροστά μας. Δηλαδή, στη Θράκη,
Το βασικό στοιχείο της πολιτιστικής της ταυτότητας είναι η διαφορετικότητα. Από την ώρα που βρέθηκε ο όρος Θράκη μέχρι και σήμερα. Άρα αυτό ήταν το νουκάνευ για μας. Το μουσείο πίστηκε επάνω σε αυτή τη διαφορετικότητα. Να φανταστείτε, αυτός ο ευρύτερος ιστορικός χώρος τριχοτομήθηκε μόλις πριν από 100 χρόνια, εν τέλει. Άρα το πολιτιστικό προϊόν το οποίο έχουμε έχει να κάνει με ένα προϊόν το οποίο δημιουργήθηκε από την όσμωση ομάδων διαφορετικής εθνοτικής και πολιτισμικής προέλευσης. Που βέβαια δεν είναι ποτέ ίδιο, αλλά έχει να κάνει με την αφομοιωματική δύναμη που έχει κάθε κουλτούρα, έτσι. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, ότι δεν γίνεται να μην δουλέψεις, γιατί όπως σας είπα, ο άλλος, εμείς είμαστε ευλογημένα καταδικασμένοι να ζούμε με τον άλλον εδώ πέρα. Άρα, επίσης είναι ένα θέμα καθημερινό, δεν είναι θέμα θεωρητικό. Είναι ένα θέμα το οποίο διαπραγματευόμαστε κάθε λεπτό για να υπάρξουμε, αλλιώς δεν μπορείς να υπάρχεις. Και το άλλο είναι ότι η φιλοσοφία του μουσείου είναι η εξής, ότι εμείς στα μουσεία, μιλάω για τα νεότερες πολιτιστικές κοινωνίας, τη μνήμη της κοινωνίας διαχειριζόμαστε. Τα αντικείμενα, οι υλικότητες, άειλα και υλικά, ό,τι έχουμε, ανήκουν στην κοινωνία. Άρα δεν ανήκουν, τυχαίνει ο ένας ή ο άλλος να προεδρεύει ενός οργανισμού, ανήκουν στην κοινωνία κατ' άρα πρέπει να έχει μια διάδραση. Ο ιδρυτικός σκοπός, ο καταστατικός του μουσείου, ήταν να συνδέσει την έρευνα και την γνώση, την ιστορική και την όποια γνώση περιέχει σε αυτή τη μνήμη του τόπου, στο πολιτιστικό απόρριτο, να το συνδέσει με τους προβληματισμούς της σύγχρονης κοινωνίας. Και πραγματικά το 2000, μετά από 21 χρόνια λειτουργίας του μουσείου, χαίρομαι που τότε ακόμη, χωρίς την εμπειρία των 21 ετών, να υπάρχει αυτός ο σκοπός και ο στόχος. Και αυτός ο στόχος πραγματικά ήταν ο άξονας πάνω στον οποίο κινηθήκαμε. Μέσα από πολλαπλές, πολυεπίπεδες δραστηριότητες σε όλα τα στρώματα της κοινωνίας. Άρα αυτό είναι το θέμα το οποίο για μας η διαφορετικότητα είναι το πρώτο, όπως σας είπα, και η φιλοσοφία του μουσείου. Δεν ξέρω αν μπορώ να συνεχίσω ή αν με ρωτήσετε κάτι άλλο. Θα σας ξαναχρειαστούμε σε λίγο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, να πάμε και στον τελευταίο της παρέας μας, την κυρία Ουδατζή. Ομολογώ ότι όπως δεν είχα πάει στο μουσείο, στο Εθνολογικό Μουσείο Θράκης, δεν έχω έρθει ούτε στο δικό σας ποτέ, οπότε δεν είμαι ενήμερος των δραστηριοτήτων σας και του προγράμματος κτλ. Γι' αυτό για μένα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Όλοι ξέρουμε, ή μάλλον νομίζουμε ότι ξέρουμε για το Ολυμπιακό Ιδεώδες. Θεωρούμε ότι έχουμε μια εικόνα το τι μπορεί να πρεσβεύει ένα Ολυμπιακό Μουσείο κτλ. Για τις αξίες του Ολυμπισμού. Αλλά στην πραγματικότητα, εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω πάρα πολλά. Θα ήθελα να ακούσω από εσάς στα πλαίσια αυτά και με βάση τους σκοπούς ενός Ολυμπιακού Μουσείου, με ποιον τρόπο προσεγγίζετε το θέμα αυτό που συζητάμε. Καταρχήν, να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση, τους διοργανωτές. Συγχαρητήρια για όλο αυτό που γίνεται. Είναι πραγματικά σημαντικό να δίνετε βήμα σε ειδικούς των μουσείων να μιλάνε και να λύνουμε θέματα όσο μπορούμε να τα λύσουμε ή τουλάχιστον να μοιραζόμαστε την αγωνία μας για το αύριο. Να σας πω το εξής, λοιπόν, για το Ολυμπιακό Μουσείο έχετε δίκιο. Σε αυτό φταίμε εμείς, βέβαια, όχι εσείς που δεν. Όπως και γιατί ένα μουσείο οφείλει να είναι εξωστρεφές. Εμείς προσπαθούμε χρόνια τώρα μία εξωστρέφεια, αλλά γίνεται κυρίως με δράσεις και ίσως δεν έχει γίνει ακόμη γνωστό ο ρόλος, ο ιδρυτικός μας στόχος ως μουσείο. Και θα ξεκινήσω από αυτό, θα πάω πίσω στα χρόνια λοιπόν, γιατί το θέμα της σημερινής συνάντησης νομίζω το αγγίζουμε, έχει προβληματίσει ήδη από τα τέλη του 19ου τον εμπνευστή της αναβίωσης, τον επίσημο εμπνευστή της αναβίωσης των Ολυμπιακών Αγώνων, τον Γάλλο Βαρόνο Πιέρ ντε Κουπερτάν. Διότι από τότε αναζήτησε και τις αξίες, τις ανθρώπινες αξίες, τις οποίες σήμερα τις ονομάζουμε Ολυμπιακές, αλλά δεν είναι άλλο από τις αξίες τις οποίες συζητάμε, διότι όταν μιλάμε για ισότητα, όταν μιλάμε για diversity, όταν μιλάμε για συμπερίληψη, στην ουσία είναι η έννοια του σεβασμού με μία λέξη.
Σεβασμό στη διαφορετικότητα, σεβασμό στον άλλον, σεβασμό στη γυναίκα, στην άλλη εθνότητα, στην άλλη κοινότητα και ούτω καθεξής. Άρα, στην πραγματικότητα, όλο το Ολυμπιακό, το σύγχρονο Ολυμπιακό κίνημα και όλη αυτή η προσπάθεια, και όταν κάποιος ακούει Ολυμπιακό κίνημα, πιθανά να πηγαίνει το μυαλό του στους Ολυμπιακούς Αγώνες, δεν είναι αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό τουλάχιστον. Για μας είναι κάτι πιο δυνατό. Και είναι ο ιδρυτικός μας στόχος. Γιατί ένα Ολυμπιακό Μουσείο σήμερα στηρίζεται στις αρχές του Κουμπερτέν, στην έμπνευση του Κουμπερτέν, και στη ρίση του Κουμπερτέν, ο οποίος είπε το 1894 ήδη ότι για να περιμένω μια καλύτερη κοινωνία του αύριο πρέπει να διαμορφώσω το παιδί του σήμερα. Κάτι τόσο απλό, τόσο αυτονόητο, που σημαίνει εμείς ως μουσείο δεν μιλάμε μόνο για τις δράσεις που κάνουμε σε σχέση με άλλες κοινότητες, στις δράσεις έμπνευσης, σεβασμού και ούτω καθεξής, και στην συμπερίληψη με την κοινωνία και στη διάδραση με την κοινωνία. Αλλά ακολουθώντας, θα πάρω το τρίτο κομμάτι του τρίπτυχου, του αριστοτελικού τρίπτυχου του προλαλήσατα. Δεν είναι μόνο η μουσική, είναι η φιλοσοφία, αλλά είναι και η γυμναστική, βάσει του πλατωνικού και του αριστοτελικού τρίπτυχου. Εμείς πάμε λοιπόν στην αξιοποίηση του αθλητισμού ως μέσο διαπαιδαγώγησης του παιδιού, για να πάμε σε ένα καλύτερο ενήλικα του αύριο, ο οποίος θα σέβεται, και όλα αυτά που συζητάμε σήμερα δεν θα μας προβληματίζουν. Δηλαδή πάμε στο προλαμβάνει και όχι στο θεραπεύει. Αυτό γίνεται μέσα από εκπαιδευτικά προγράμματα και μέσα από δράσεις εξωστρέφειας του μουσείου. Και όλο αυτό το κομμάτι, όλο αυτό το οποίο ανέφερα, το λέμε ολυμπισμό, μια φιλοσοφία που θέτει την αρμονία του σώματος και της ψυχής στην υπηρεσία της κοινωνίας. Στοχεύουμε σε ένα καλύτερο αύριο μέσα από κυρίως εκπαιδευτικά προγράμματα. Άρα το μουσείο δεν είναι μόνο ένα συμβατικό μουσείο, ένα Ολυμπιακό μουσείο. Προφανώς συλλέγουμε αντικείμενα, τα συντηρούμε, τα αναδεικνύουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και διασώζουμε και την πολιτιστική μας κληρονομιά, αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Εκπαιδεύουμε και εκπαιδεύουμε το παιδί με Ολυμπιακές αξίες, τις αξίες τις οποίες συζητάμε σήμερα, τις ανθρώπινες αξίες. Αυτός είναι ο στόχος μας και για μένα είναι το πιο σημαντικό έργο που μπορεί να παράξει ένα Ολυμπιακό μουσείο. Δεν είναι τόσο γνωστό. Ακούμε πολλές φορές και μου λένε ότι κάνετε πολλά εκπαιδευτικά προγράμματα. Έχουμε χιλιάδες μαθητών που έρχονται και ξανάρχονται και ξέρετε, η εκπαιδευτική κοινότητα δεν είναι εύκολη κοινότητα. Είναι απαιτητική και μπορούμε να απαντούμε με θετικό πρόσημο σε αυτό. Αλλά δεν είναι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα ακριβώς. Είναι η βιωματική εκπαίδευση μέσα από την οποία περνάμε τις αξίες του σεβασμού, της φιλίας, της αλληλεγγύης, της ισότητας. Ενδεικτικά μόνο να πω, φαντάζομαι ότι παίρνω και το δεύτερο 5 λεπτό μου. Ενδεικτικά μόνο να πω ότι, για παράδειγμα, έχουμε εκτός από τις εκθεσιακές μας δράσεις, έχουμε την ενότητα Παραολυμπιακή Αγώνες μες στο μουσείο. Δεν θα συζητήσω για υποδομές, ράμπες, χώρους υγιεινής αμέκη κτλ. Όλα αυτά προφανώς υπάρχουν και αντιμετωπίζουμε τη διαφορετικότητα, δίνουμε πρόσβαση σε όλους. Ή τις συνέργειες που γίνονται με άλλες κοινωνικές ομάδες, με κοινωνικές ομάδες της πόλης, οι οποίες είναι και στα σκαριά και για το αύριο. Αλλά να σας πω ότι μέσα από έχουμε εκθεσιακό χώρο, ο οποίος αναφέρεται στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Και δεν φτάνει μόνο αυτό, δεν είναι αρκετό. Έχουμε εκπαιδευτικά προγράμματα στα οποία τόσο απλά βάζουμε μάσκες στα παιδιά και βιωματικά αντιλαμβάνονται τι σημαίνει να είσαι τυφλός. Δεν χρειάζεται να τους πεις μην παρκάρετε στη ράμπα του τυφλού. Έχουν ήδη καταλάβει βιωματικά τι σημαίνει αυτό και πώς πρέπει να σέβονται τον συνάνθρωπό τους μέσα από τέτοιες δράσεις. Δηλαδή, τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα είναι και βιωματικά και περνάνε αξίες. Αυτός είναι ο στόχος. Και από εκεί και πέρα, φυσικά, έχουμε και τις δράσεις εξωστρέφειας. Η πιο σημαντική για μένα δράση, πέρα από τις συνέργειες που κάνουμε. Λίγο πριν είπατε ότι είμαι ιδρυτικό μέλος του Παγκοσμίου Δικτύου Ολυμπιακών Μουσείων με έδρα τη Λοζάνη. Αυτό τι σημαίνει ότι γινόμαστε οι πολιτιστικοί και αθλητικοί ταυτόχρονα διπλωμάτες, οι πρεσβευτές της Ελλάδας στο εξωτερικό σε διεθνή φόρα. Και αυτό είναι επίσης σημαντικό, διότι δίνει το στίγμα παρά έξω. Αλλά οι δράσεις που κάνουμε και δίνουμε τη δυνατότητα συμπερίληψης, γιατί είναι μαζικού χαρακτήρα, των κοινωνικών συνόλων, των κοινωνικών ομάδων, μικρών ή μεγάλων, είναι ότι είμαστε το μοναδικό μουσείο στον κόσμο που έχει φέρει στην Ελλάδα
το μοναδικό σημείο στον κόσμο που κάνει αυτή τη δράση την οποία θα αναφέρω. Είμαστε οι πρώτοι στην Ελλάδα που φέραμε έναν διεθνούς φήμης αγώνα. Μιλάμε για μαζικό αθλητισμό. Να θυμίσω τα λόγια του Νέλσον Μαντέλα του 1995 ότι ο αθλητισμός μπορεί να ενώσει λαούς. Και γιατί μπορεί να ενώσει λαούς? Γιατί είναι το πιο δημοκρατικό μέσο, η μουσική βεβαίως, ο αθλητισμός επίσης, διότι δεν έχει γλώσσα, δεν έχει θρησκεία, δεν έχει σύνορα. Αν βάλεις μια μπάλα και βάλεις διαφορετικές κοινότητες να παίξουν μια μπάλα, στο τέλος θα γίνουν όλοι φίλοι. Και αυτό είναι αυτό που θέλουμε, η παγκόσμια ειρήνη. Πώς την κατακτάς μέσα από τέτοιες δράσεις, συνέργειες και μέσα από απλούς τρόπους. Και φέραμε λοιπόν το Olympic Terrain στη Θεσσαλονίκη και από το 2018 στην Αρχαία Ολυμπία. Για ποιο λόγο? Γιατί φέραμε το διεθνούς φήμης brand name, τους Ολυμπιακούς κύκλους, το πιο αναγνωρίσιμο διεθνώς, να βρίσκεται εδώ. Και όχι απλά να βρίσκεται εδώ, να συμμετέχει ο κόσμος και να φέρουμε τον πολιτισμό, τον αθλητισμό μαζί και τις διαφορετικές πολιτισμικές κοινότητες, κουλτούρες μαζί. Δεν είναι τυχαίο ότι προξενία συμμετέχουν, έρχονται άνθρωποι από άλλες πατρίδες και τρέχουν και μοιράζονται μαζί μας το όραμα του Ολυμπισμού. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Κλέψατε όντως το δεύτερο ερώτημά μας, οπότε αν προλάβουμε θα σας κάνω ένα τρίτο μετά, αλλά ανοίξαμε το κύκλο των δεύτερων ερωτήσεων με αυτόν τον τρόπο, το οποίο είναι να δούμε κάποια συγκεκριμένα case studies, συγκεκριμένα παραδείγματα με τα οποία κάνουμε στην πράξη κάποια από αυτά που συζητήσαμε πριν. Και Χρήστο, πολύ ωραία ανέφερες για το τρόπο με το οποίο αντιλαμβάνεστε την ανάδειξη κάποιων θεμάτων που έχουν να κάνουν με μειονότητες της πόλης. Θα ήθελα να διαλέξεις και να μας περιγράψεις κάποια παραδείγματα για τα οποία είσαι πραγματικά υπερήφανος, δράσεις τις οποίες κάνατε και θεωρείς ότι είχαν ένα, για οποιοδήποτε τρόπο, για οποιοδήποτε λόγο είσαι υπερήφανος, και αν μπορείς να βάλεις και κάτι άλλο, όντας έναν φορέα πολιτισμού που ανήκει στο δημόσιο, ήθελα να μου πεις κατά πόσο νιώθεις ότι ο οικονομικός παράγοντας σε περιορίζει για κάποια άλλα πράγματα που θα ήθελες να κάνεις προς αυτή την κατεύθυνση. Θα αρχίσω με το δεύτερο σκέλος της ερώτησης, επειδή αναφέρομαι συχνά σε αυτό και τονίζω ότι ο πολιτισμός πρέπει να έχει δημόσιο χαρακτήρα και θεωρώ ότι είμαστε τυχεροί που στην Ελλάδα εν έτη 2023 υπάρχει αυτή η στήριξη από το Υπουργείο Πολιτισμού, η οποία είναι καθοριστική και ουσιαστική. Και όταν υπάρχει αυτός ο δημόσιος χαρακτήρας, έχει κάποιος τη δυνατότητα να μπορεί να κάνει προγραμματισμό με βάση κριτήρια καλλιτεχνικά και όχι εμπορικά. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Και ευχαριστώ και εγώ, το είπε και η Πρόεδρος, ευχαριστούμε την Υπουργό, την κυρία Μενδώνη, γιατί πραγματικά το Υπουργείο έχει συμβάλει καθοριστικά στο να μπορούμε να προσφέρουμε πολιτισμό στο κοινό της Θεσσαλονίκης, που είναι και μέσα στους ιδρυτικούς σκοπούς του οργανισμού. Είμαι χαρούμενος για πολλές δράσεις. Μία πες μας. Μία. Η Ορχήστρα Νέων του Μεγάρου, που είναι ένα πολύ έτσι σημαντικό κομμάτι του οργανισμού και ζωντανό κύτταρο, νομίζω είναι ένα παράδειγμα και περικλεί όλες αυτές τις έννοιες που συζητάμε. Αν κανείς καθίσει και μιλήσει με τα παιδιά, θα δει ότι όντως εκπροσωπείται όλη η κοινωνία της πόλης, που αυτό είναι το ζητούμενο. Και νομίζω ότι αυτά τα παιδιά γίνονται και οι καλύτεροι πρεσβευτές. Και όπως είπε και η κυρία Ουδατζή πριν, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, τα παιδιά, και θα έλεγα, πολλές φορές λέμε είναι το μέλλον, είναι το παρόν, για να το τονίσουμε ακόμα περισσότερο. Είμαι λοιπόν πολύ περήφανος που τα παιδιά αυτά, μέσα από τη σκληρή δουλειά, τον περασμένο Μάρτιο εκπροσώπησαν την Ελλάδα επάξια στο εξωτερικό, συγκεκριμένα στο Βουκουρέστι,
όπου έπαιξαν στο φημισμένο Ατενέουμ, μια από τις πιο ιστορικές αίθουσες μουσικής της Ευρώπης, με την αφορμή της Εθνικής Επετείου της 25ης Μαρτίου, και έπαιξαν ρεπερτόριο που περιείχε Έλληνες συνθέτες, και αυτό νομίζω τα λέει όλα. Δηλαδή, νέα παιδιά από όλες τις κοινωνικές ομάδες και τάξεις της Θεσσαλονίκης, που με το ταλέντο τους και την σκληρή δουλειά και την αφοσίωσή τους έφτασαν σε αυτό το πολύ υψηλό καλλιτεχνικό επίπεδο και έκαναν και αυτό το βήμα εκτός συνόρων. Έχω δει και βίντεο και είναι όντως εξαιρετικό αυτή η παρουσία, ήταν εξαιρετική. Λοιπόν, επειδή εγώ βλέπω και ένα χρονόμετρο εκεί στην οθόνη, το οποίο δεν ξέρω αν σημαίνει ότι πρέπει να τελειώσουμε ή ότι κάτι άλλο, αλλά παρόλα αυτά με αγχώνει. Θα πάμε λίγο στον Εύρο και πάλι, στην Αλεξανδρούπολη. Μας ακούτε, κυρία Γιαννακίδου? Τέλεια, μας ακούτε από ό,τι καταλαβαίνω. Ωραία, θα ήθελα και εσείς να μοιραστείτε από την πλευρά σας κάποια παραδείγματα, κάποια προγράμματα, κάποιες πρωτοβουλίες που έχετε αναλάβει, για τις οποίες είσαστε περήφανοι προς αυτή την κατεύθυνση που συζητάμε σήμερα. Τώρα δεν σας ακούμε λίγο, μήπως στο μικρόφωνο. Τέλεια. Χαίρομαι που έχω ακούσει όλες αυτές τις δράσεις του προηγούμενου ομιλητές. Ναι, θα μπορούσα να αναφέρω πολλά. Ας είναι αυτά τα τελευταία που έχουμε κάνει, δηλαδή ότι, ας πούμε, το μουσείο στην Αλεξανδρούπολη, το Τεχνολογικό Μουσείο Τρέξης, είναι το μόνο στο οποίο εκπροσωπούνται με υλικότητες για άλλες εθνοτικές ομάδες. Που είναι πολύ σημαντικό, γιατί η Θράκη και το ίσως το διαμέτω, γιατί δεν υπάρχει στο άλλο μουσείο. Και σαφώς προς αυτή την κατεύθυνση δουλεύουν. Γιατί θα πρέπει να ενταχθούν όλοι, όχι να απομειωθούν, να ενταχθούν, να αισθάνονται ασφαλείς. Και μιλάω για τις μειονότητες που υπάρχουν εθνοτικής και πολιτισμικής προέλευσης διαφορετικές. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι, για το οποίο είμαστε περήφανοι, είναι ότι αναλάβαμε να βρούμε χώρο, τον φτιάξαμε, τον οργανώσαμε και αναπτύξαμε εκεί τις δράσεις για μια κλισέτ, το Πλέτενο, που είναι 8 χιλιόμετρα βόρεια από την Ξάνθη, που είναι μια κλισέτ με χριστιανές και μουσουλμάνες. Στα πλαίσια που τους βρήκα στο δίκτυο Ρίζα που έκανα, έγινε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και αποκαταστάθηκε ένας χώρος που ήταν εκεί για τον έλεγχο, γιατί ήταν οι μπάρες, όπως ξέρετε, την ψηφοπολεμική εποχή. Αυτός ο χώρος, λοιπόν, χάρη στο μουσείο, μεταμορφώθηκε και έγινε ένας χώρος δημιουργίας από 5 γυναίκες που δουλεύαν εκεί. Σήμερα δουλεύουν 25 και ναι, είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Και από εκεί και πέρα αναπτύχθηκε και μια εξωστρέφεια στη Θεσσαλονίκη έκθεση, στην Αθήνα έκθεση, και αυτό μέσα από αυτό εμπλουτίστηκε, ενισχύθηκε, αυξήθηκε η πολιτιστική του επιχειρηματικότητα. Αποτελεί για μας ένα πρότυπο, πρακτικό, ένα αποτύπωμα πολύ σημαντικό, που λέμε ότι όταν ασχολητιστεύσεις τις δεξιότητες, προκειμένου των γυναικών, και εντάξει, συνέχεια καναμάλας, είναι πολύ σημαντικό και υπάρχει αποτέλεσμα. Επίσης, παράλληλα, είχαμε αναπτύξει το δίκτυο Ρίζα, που από τη Ξάνθη μέχρι το Αρμένιο κάπου 25 άτομα, τεχνικοί, τουρκόφωνοι, Ρωμά, μουσουλμάνοι δηλαδή, γενικώς, αλλά και Έλληνες, άντρες και γυναίκες, δουλεύουν και παράγουν προϊόντα τα οποία σχεδιάζουμε εμείς και τα προωθούν. Ο αρχικός σκοπός ήταν οι ίδιοι, μέσα από το δίκτυο αυτό, να τα προωθήσουν, λόγοι, οικονομικοί, φορολογικοί κτλ. Μπήκε μπροστά το μουσείο λοιπόν με ένα φωνή και έχει οργανώσει το Ρίζα και δουλεύουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Όχι μόνο αυτό δουλεύουν. Το θέμα είναι ότι το να παράγεις πράγματα σε μια απομακρυσμένη περιοχή, να είσαι περήφανος γι' αυτό και να έχει ένα αποτέλεσμα οικονομικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, παράλληλα, υπάρχουν άλλες 2 δράσεις, οι οποίες γίνανε γιατί είχαμε 3 υπάντρες, και με τη βοήθεια όντως η Υπουργός και αυτή που είναι στην διαθέση κυρία Φωτοπούλου και ο κ. Δευτίνος, πολύ σημαντική για την άλλη πολιτιστική κληρονομιά, κατανοούν τον προγραμματισμό και συμβάλλουν στο βαθμό που μπορούν, έτσι, γιατί τα εγχειρήματα εμείς που κάνουμε απαιτούν τεράστιο κόπο και οικονομικό, πέρα από την πνευματικό και το ψυχικό. Θα αναφερθώ και στα 2, εν συντομία. Λοιπόν, οργανώνουμε και υλοποιήσαμε τις 3 φάσεις από ένα δίκτυο αγροτικών μουσείων που είναι σε απομακρυσμένες περιοχές, σε μια πολιτιστική γραμμή
δεν είναι αναγνωρίσιμη καν, δυτικά του Εύρου, του Διδημοτήχου, που έχει ένα βάρος ιστορικό μεγάλο. Τα μουσεία θα ανήκουν στις κοινότητες, θα διαχειρίζονται συλλογή. Εμείς αναλάβαμε την επιστημονική καταγραφή, την μελέτη, την οποία κάνουμε μουσιολογικές μελέτες για την 4 μικρά κρατικά μουσεία πάνω στη διαδρομή, με 4 όμως διαφορετικές θεματολογίες, και κάναμε και την σωστική, ας πούμε, καταγραφή, αλλά και απεντόμωση. Και τώρα προχωράμε στην υλοποίηση των εκθέσεων. Έτσι θα έχει πάρα πολύ σημαντικά θέματα, μουσικά δίκτυα της Θράκης, θα έχει μετανάστευση, ύφανση και διατροφή. Και από τα Χριστούγεννα ετοιμαζούμε την πολιτιστική ερμηνεία, εκπαιδεύουμε ανθρώπους, τις ξεχασμένοι στην περιοχή, και από το Δημότυχο, και από το Σουφλί, αλλά και από το Βόρειο Εύρο, για να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους για πολιτιστική ερμηνεία, για να αναδείξουν ένα χάρτη, πέρα από το χάρτη των τόπων τους, τον βιωματικό χάρτη, για να βάλουμε τον επισκέπτη σε έναν άλλο χώρο χρόνου, σε μια άλλη διάσταση. Για να αυξηθεί έτσι η δική του οπτική για τον τόπο, να εμπλουτιστεί και να διευρύνουμε την οπτική των ξένων και να αυξήσουμε την επισκεψιμότητα. Γιατί όλα αυτά έχουν να κάνουν με ένα μεγάλο έλλειμμα. Δηλαδή, η δημογραφική συρρίκνωση, που είναι ένα θέμα πολύ σημαντικό, γιατί όλοι οι αναθεωρητισμοί ξεκινάνε από τον αναθεωρητισμό της ιστορίας και του πολιτισμού. Άρα, θα πρέπει οι άνθρωποι να στηρίξουν τον εαυτό τους, να στηρίξουν τις κοινότητες, και εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε ως πολιτιστική πολιτική είναι να στηρίξουμε τους ανθρώπους, να είναι περήφανοι για τον τόπο και να παραμείνουν εκεί, για να λυθεί και το δημογραφικό πρόβλημα. Και εν τέλει, γιατί εδώ δεν είναι θέμα να κάνουμε κάτι για να κάνουμε, είναι θέμα να αυτοπροσδιοριστούμε. Είναι θέμα ότι πρέπει να υπάρξουμε και να επιβιώσουμε παράγοντες πολιτισμού και ζώντας μέσα από τον κύκλο πολιτισμός, δημιουργία, οικονομία. Τέλεια. Τέλεια. Είμαι πολύ χαρούμενος και μπράβο στους... Αυτό ήθελα και εγώ να πω. Μπράβο στους διοργανωτές που σας καλέσανε, γιατί νομίζω ότι περισσότεροι από εμάς δεν είχαμε ιδέα για αυτή τη τρομερή δραστηριότητα που γίνεται, και είναι πολύ σημαντικό που σας γνωρίσαμε μέσα από αυτό το συνέδριο. Συγχαρητήρια. Θα έρθω μια γρήγορη ερώτηση σε σένα, Βίκη, και μετά ελπίζω να έχουμε λίγο χρόνο να πάρουμε ερωτήσεις. Ωραία. Μια γρήγορη ερώτηση, πάλι σε case studies θα ήθελα να μου πεις. Δεν είναι μόνο η εταιρεία, έχεις μια πολύπλευρη προσωπικότητα είσαι μια πολύπλευρη προσωπικότητα στον χώρο του πολιτισμού στην πόλη. Θα ήθελα να μου δώσεις κάποια παραδείγματα για το πώς και σαν εταιρεία και με την άλλη μετάλλαξη τους τίτλους που έχεις, πώς συνεργάζεσαι με τοπικές κοινότητες, πώς αντιμετωπίζεις τέτοια θέματα προσβασιμότητας, δικαιοσύνης στον πολιτισμό. Το θέμα της προσβασιμότητας, με την έννοια της κινητικής προσβασιμότητας, είναι ένα από τα μεγαλύτερα θέματα και για το κομμάτι των συνεδρίων, αλλά και για τη διοργάνωση οποιασδήποτε εκδήλωσης. Αυτό βέβαια συνεπάγεται υποδομές και budget πολλές φορές, και φαντάζομαι ότι αυτό είναι και το πρόβλημα πολλές φορές και στους πολιτιστικούς οργανισμούς. Εκείνο όμως που μπορεί να γίνει χωρίς χρήματα είναι η συμπερίληψη στο περιεχόμενο, αυτό που και εξ αρχής ήταν ένα point μου, και νομίζω ότι μπορεί να γίνει τόσο στο κομμάτι των μουσείων όσο και στο κομμάτι των συνεδρίων. Τα συνέδρια δεν θα πω ψέματα, δεν έχουν κάνει τόσα πολλά πράγματα σε αυτό το επίπεδο, το DEIA, κυρίως γιατί είναι μια δραστηριότητα που απευθύνεται εξ ορισμού σε ένα ανώτερο μορφωτικό επίπεδο, και κυρίως τα ακαδημαϊκά συνέδρια. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν πάρα πολλές ανησυχίες και πολλές πρωτοβουλίες προς αυτή την κατεύθυνση. Είτε αυτό έχει να κάνει με την ισορροπία των φύλων στο περιεχόμενο, δηλαδή τα πάνελς πλέον στην ψυχολογία να μην είναι μόνο γυναίκες, και τα πάνελς σε μια επιστήμη θετικών επιστημών να μην είναι μόνο άντρες. Έχει να κάνει με την ηλικία, όπου τα συνέδρια συνεχώς βάζουν μέσα initiatives για young researchers, για να ενισχύσουν τη συμμετοχή των νέων. Πολύ δύσκολο θέμα που προβληματίζει είναι τα φυλετικά κριτήρια, γιατί δύσκολα σε ένα συνέδριο θα ανοίξουμε μια συζήτηση για το τι συμβαίνει σε αυτό το τομέα στην Αφρική, για παράδειγμα, αλλά θα έπρεπε πλέον. Και βέβαια, ένα στοιχείο εκδημοκρατισμού αυτής της δραστηριότητας είναι το live streaming, που μπορεί να προέκυψε στη ζωή μας σαν ανάγκη της πανδημίας,
αλλά ουσιαστικά έδωσε τη δυνατότητα σε ανθρώπους που δεν έχουν τα χρήματα να ταξιδέψουν, να συμμετέχουν εξ αποστάσεως. Και βεβαίως όλα αυτά προβληματίζουν και είναι θέματα συζήτησης στο Θεσσαλονίκη Convention Bureau, το οποίο εκπροσωπώ. Συζητάμε για μια στρατηγική πάνω σε αυτά τα ζητήματα και ένα από τα σημαντικότερα θέματα, τουλάχιστον για την πόλη της Θεσσαλονίκης, είναι να μπορέσουμε να προσελκύσουμε διοργανώσεις που έχουν κάποια θεματική σχετική. Διοργανώσεις που εκπροσωπούν αυτές τις διαφορετικές κοινωνικές ομάδες και μία από αυτές είναι και το EuroPride, το οποίο θα γίνει φέτος, το 24 μάλλον, την επόμενη χρονιά στη Θεσσαλονίκη και το οποίο το Θεσσαλονίκη Convention Bureau μπορεί να προσπαθεί να στηρίξει με κάθε δυνατό τρόπο. Στο πολιτιστικό κομμάτι, συγκεκριμένα στη δραστηριότητα της δικής μας εταιρείας, να αναφερθώ σε ένα συγκεκριμένο project που είναι το Ματαρόα, που ενδεχομένως να το γνωρίζετε. Έχει να κάνει με την παρουσίαση Ελλήνων καλλιτεχνών στο εξωτερικό. Είναι ένα πόρταλ, ένα περιοδικό και ταυτόχρονα και μία σειρά βραβείων που γίνεται από ουσιαστικά υλοποιείται από την Πολιτιστική Εταιρεία Επιχειρηματιών Βορειοελλάδος, με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς η επιλογή των θεμάτων προσπαθεί να έχει ένα balance μεταξύ ανδρών και γυναικών, ένα balance μεταξύ καλλιτεχνών που δραστηριοποιούνται στην πρωτεύουσα, στη συμπρωτεύουσα, αλλά και στην περιφέρεια της Ελλάδας. Και επίσης ανθρώπους που ενδεχομένως είτε λόγω της καταγωγής τους, Έλληνες που έχουν μεταναστευτικές ρίζες ή προσφυγικές ρίζες και δραστηριοποιούνται στον χώρο του πολιτισμού, αλλά και δημιουργοί που μέσα από το έργο τους αναδεικνύουν διαφορετικές κοινωνικές ομάδες, όπως είναι η Ελένη Ευθυμίου με το θέατρο το οποίο κάνει. Είμαστε πολύ συνειδητοποιημένοι σε σχέση με ότι αυτή η ισορροπία πρέπει να υπάρχει στην παρουσίαση. Δεν είναι πάντα εφικτή, αλλά σίγουρα είναι στόχος αυτού του project να παρουσιάζει τα πράγματα συμπεριληπτικά. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Ο χρόνος έχει τελειώσει εδώ, λέει, αλλά έχουμε χρόνο για ερωτήσεις. Ναι, θα ήθελα χωρίς αστερίσκους να κάνετε ερωτήσεις όσο δύσκολες και αν είναι. Τους έχετε εδώ τους τρεις και την κυρία Γιαννακίδου μας ακούει επίσης. Οπότε, ο κύριος που σήκωσε πρώτος χέρι. Ευχαριστώ. Σήκωσα πρώτος χέρι. Είμαι σχεδόν εκστασιασμένος με αυτά που ακούω. Εγώ είμαι Αποστόλης Καραμπαΐρης από το Θεσσαλονίκη Pride. Αναφέρθηκε και το EuroPride που θα φιλοξενήσουμε το 24. Είμαι εκστασιασμένος γιατί χαίρομαι που αυτά περνάνε, που είναι κομμάτι της ατζέντας μας και των καταστατικών μας σκοπών, δεν παραμένουν μόνο σε ένα κύκλο τρελών ακτιβιστών και ακτιβιστριών, αλλά σε ευρύτερους θεσμούς που και είναι η θέση μας πάει για αυτό ότι δεν πρέπει με αυτά να ασχολούμαστε μόνο εμείς που θέλουμε να εμφυσίσουμε αυτές τις αρχές στην κοινωνία, αλλά πρέπει να είναι οριζόντιες αξίες σε όλους τους φορείς που ό,τι και αν κάνουν. Και μάλιστα όταν μιλάμε για συμπερίληψη ή ισότητα, διαφορετικότητα, και αυτό είναι κάτι που το εφαρμόζουμε και εμείς, πρέπει να είναι σε όλες τις διαστάσεις. Εμείς, ας πούμε, που ασχολούμαστε με θέματα φύλου και σεξουαλικότητας, φροντίζουμε ώστε το φεστιβάλ μας να είναι και πράσινο ή όσο γίνεται περισσότερο προσβάσιμο όχι μόνο σε άτομα με αναπηρία ή με κινητική αναπηρία, με σωματική ή πνευματική αναπηρία, όσον αφορά τις γλώσσες, άτομα που μιλάνε διαφορετική γλώσσα, τέλος πάντων. Οπότε, και εδώ ήθελα λίγο τη συμβολή σας, την γνώμη σας, πώς αν, ας πούμε, όλη αυτή η προσπάθεια αφορά μόνο συγκεκριμένους τομείς ή αφορά όλα, ας πούμε, το Εθνολογικό Μουσείο Θράκης είναι μόνο στα ζητήματα εθνότητας ή ευρύτερα. Και μιας και αναφέραμε και το EuroPride, θα ήθελα να πω ότι και να καλέσω κιόλας σε όλα τα μουσεία και όλους τους φορείς που είναι εδώ να το δούμε σαν ευκαιρία, γιατί ακριβώς το EuroPride θα μπορέσει να μας προσφέρει μια ευκαιρία να εντάξουμε αυτό το αφήγημα για τη Θεσσαλονίκη και για την Ελλάδα γενικότερα, να το δούμε ως ευκαιρία, και μάλιστα οι διεθνείς διοργανώσεις συνήθως αποτελούν ευκαιρία η Ελλάδα να
αρχίσει να κινείται λίγο πιο γρήγορα στο να ενσωματώσει τις αρχές της διαφορετικότητας και της συμπερίληψης. Να το δούμε ως ευκαιρία για να κάνουμε τα μουσεία μας ή όλους μας τους φορείς πιο συμπεριληπτικούς. Τέλεια. Αν κατάλαβα καλά, είναι το θέμα κατά πόσο εστιάζουμε μόνο σε ένα θέμα ή αν είμαστε ανοιχτοί και τα κοιτάζουμε πιο ολοκληρωμένα. Δεν ξέρω ποιος θα ήθελε να απαντήσει σε αυτό. Θέλετε να απαντήσετε? Εγώ να μιλήσω, αν θέλετε, γιατί ναι. Αν ενδιαφέρεται το μουσείο μόνο για εθνοτικές ή πολιτισμικές διαφορετικότητες στους ανθρώπους. Όχι, στην ουσία και εμείς εδώ ασκούμε ένα κοινωνικό ακτιβισμό που έχει να κάνει, δεν έχει σχέση μόνο με φύλο, μόνο με εθνοτική ομάδα, έτσι. Και αυτό είναι το σημαντικό. Ένα είναι αυτό, γιατί ο στόχος μας και για τα επόμενα χρόνια είναι πώς μέσα σε αυτό το πολιτιστικό τοπίο να μπορούμε να εντάξουμε νέους, και μπορώ να σας πω ότι είναι από τα μόνα μουσεία που έχει, δηλαδή μέχρι πριν το COVID, είχαμε εργαστήρια κάθε βράδυ διαφορετικού ενδιαφέροντος, όπου είχαμε παιδιά πάνω από ομάδες από 10 μέχρι 25, από 15 χρονών μέχρι 30, οι οποίοι ήταν κάθε απόγευμα στο μουσείο και δίναμε βήμα σε έναν εξειδικευμένο, ας πούμε, για μουσικά όργανα, για τα κόμιξ, για αυτό τα παιχνίδια ρόλων κτλ. Καθημερινά ήταν γεμάτο το μουσείο με νέους ανθρώπους. Άσχετα με το φύλλο, ανήκαν σε κάποια ομάδα, άλλοι κτλ. Άρα έχουμε μια μεγάλη εμπειρία. Αυτό τώρα που εμάς, που περισσότερο δίνουμε βάρος χωρίς το άλλο δεν μας απασχολεί για να έχουμε διαφορετική άποψη και θέση και στάση, να τους εντάξουμε αυτοί του φίλου, σχέσεις, θέσεις και εθνοτικής ομάδας, σε αυτό που να ενεργοποιήσουμε τους νέους, αυτοί που δεν έχουν μια κατεύθυνση πανεπιστημιακή, να τους ενεργοποιήσουμε προς την πολιτιστική επιχειρηματικότητα. Που εκεί είναι κάτι που η οικονομία τους τραβάει και μπορούν να βρουν έναν δρόμο για να μπορέσουν να επιβιώσουν παράγοντας πολιτισμό και να αποφύγουμε, ας πούμε, όσο γίνεται, τις εξτρεμιστικές συμπεριφορές και τοποθετήσεις κτλ. Τέλεια. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Θέλει κάποιος άλλος να σχολιάσει πάνω σε αυτή την ερώτηση? Ναι, εγώ να πω ότι τα μουσεία μέσα από τα εκπαιδευτικά προγράμματα κυρίως κάνουν αυτό που λέτε. Και γι' αυτό αναφέρθηκα από την αρχή ότι αν δεν εκπαιδεύεις το παιδί, δεν μπορείς να περιμένεις τον ενήλικα να σεβαστεί όλο αυτό που συμβαίνει, όλη αυτή την αλλαγή, την κοινωνική αλλαγή που βιώνουμε, να την αντιληφθεί, να τη σεβαστεί και να κάνει αυτή τη συμπερίληψη, το inclusion το κοινωνικό. Άρα, στην πραγματικότητα, νομίζω ότι τα μουσεία, καθημερινοί εργάτες της γαλούχης της νέας γενιάς, είναι το μαγικό εργαλείο για ένα καλύτερο αύριο. Και νομίζω ότι όλα τα μουσεία το κάνουν πλέον, γιατί δηλαδή δεν είναι μόνο εμείς ως Ολυμπιακό που έχουμε τις Ολυμπιακές αξίες και στηριζόμαστε σε αυτό, είναι ιδρυτικός μας στόχος, είναι ο λόγος ύπαρξής μας βασικά. Αλλά νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια όλα τα μουσεία δουλεύουν πάνω σε αυτό το κομμάτι με την ευρύτερη έννοια και εκπαιδεύουν, γιατί δεν ήταν πάντα έτσι. Τα μουσεία ξεκίνησαν ως αποθήκες και πλέον είναι κάτι διαφορετικό. Άρα πλέον ο πολιτισμός είναι το κύριο εργαλείο για την διαμόρφωση, για την αποδοχή, για το inclusion και για όλο αυτό που θέλουμε να συμβεί στο αύριο, ιδανικά σήμερα. Άρα νομίζω ότι κατευθυνόμαστε όλοι σε αυτό το δρόμο και όλο ένα και πιο συνειδητά και ευαισθητοποιημένα πλέον. Γιατί τα μουσεία διαδρούν με την κοινωνία, το είπε και η κυρία Γιαννακίδου, οπότε αυτό είναι ο ρόλος επίσης. Δηλαδή η κοινωνία δρά, εμείς αντιδρούμε και πάει μια σχέση αλληλοδιάδρασης δημιουργικής. Άρα πάμε προς τα εκεί ως μουσεία, αν μιλάω, γιατί νομίζω ότι τουλάχιστον διαζώσεις εκπροσωπώ μου, είμαι μοναδική που εκπροσωπώ μουσείο. Θέλεις να πεις εσύ κάτι? Ας μου επιτραπεί 2 λεπτά, πολύ γρήγορα θα μιλήσω, να κάνω μια παρέμβαση σε αυτό που είπατε για τα εκπαιδευτικά προγράμματα. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά. Δεν έχει να κάνει. Βεβαίως το δικό σας το μουσείο, το Ολυμπιακό, είναι από τη φύση του, δηλαδή όλο το πράγμα σε οδηγεί εκεί. Αλλά θα μπορώ να μιλήσω για ένα πράγμα το οποίο φαίνεται λίγο πιο δύσκολο στην διαχείρισή του.
Δηλαδή, το να διδάξει σήμερα τους ρόλους των φύλων μέσα από τις παραδοσιακές παρουσιάσεις είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, αρκεί η μουσιοπαιδαγωγός να έχει ή και ο ερευνητής μια πιο ευρηματική σκέψη και δημιουργική και να το δουλέψει. Τα πάντα δηλαδή θα πρέπει και μπορούν και υπάρχουν τρόποι καταπληκτικοί να συνδεθούν με τους προβληματισμούς των παιδιών. Υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν έρθει εδώ τρίτη λυκείου, ήρθαν για να κάνουν άσχετα θέματα και μόνο με τον τρόπο που μπήκανε τους πιάνεις και κάνεις αυτή το εκπαιδευτικό για τη διαφορετικότητα. Και έχεις 20 παιδιά τα οποία στο τέλος κάνουν και κλαίνουν. Δηλαδή τόσο πολύ έχουν συγκινηθεί. Άρα μπορούμε να βρούμε τρόπους, εξαρτάται πάρα πολύ από εμάς, όπως και από τους γονείς, να κατευθύνουμε στα παιδιά για μια πιο δίκαια κοινωνία. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Τέλεια. Πώς πάμε? Νομίζω ότι θα πρέπει να σταματήσουμε. Έχω και άλλες ερωτήσεις, πολλές ερωτήσεις online. Είναι κάποιος από το κοινό ακόμα που έχει σηκώσει πολλή ώρα χέρι και θέλει να μιλήσει. Να πάρουμε άλλη μια ερώτηση. Μία γρήγορη ερώτηση, αν θέλετε, χωρίς τοποθέτηση. Ακριβώς, μία γρήγορη ερώτηση χωρίς τοποθέτηση. Εκεί βλέπω η κυρία δίπλα στη κάμερα. Η κυρία εκεί ήταν από πριν, νομίζω. Συγγνώμη. Ωραία, Σοφία. Ναι. Η κυρία εκεί ήταν από πριν που σήκωνε το χέρι, νομίζω. Για να έχουμε και μια σύντομη απάντηση. Γεια σας και από μένα. Θα προσπαθήσω όσο πιο σύντομη μπορώ να γίνω. Καταρχάς, ήθελα να σας ευχαριστήσω που έχετε διευρύνει αυτή την ιδέα του μουσείου και δεν μιλάμε πλέον για κάποιο κτίριο, δεν μιλάμε για κάποια συγκεκριμένη έννοια, αλλά πλέον μιλάμε για μια ιδέα. Και σας το λέω αυτό γιατί θα ήθελα να αναγάγω το κτίριο σε μεγάλους τόπους, όπως ας πούμε ένας ιστορικός οικισμός ή ένα μέρος. Και είναι χαρά μου εδώ που συνάντησα τυχαία την κυρία Γιαννακίδου. Έρχομαι και εγώ από τη Θράκη, είμαι καθηγήτρια αρχιτεκτόνων στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Ριτζούλη Κατερίνα λέγομαι. Έχω ασχοληθεί εδώ και πολλά χρόνια με τα σύνολα. Αυτά τα σύνολα τα οποία βρίσκονται στην παραμεθόριο. Και θέλω να τονίσω τη λέξη παραμεθόριος, γιατί ακριβώς μιλάμε για τόπους που είναι μουσεία, με την έννοια αυτή, και μάλιστα έχουν να κάνουν ακριβώς, η παραμεθόριος μάλλον, με αυτό που συζητάμε εδώ, με την έλλειψη του να ανήκει ερώτηση, κάπου. παρακαλώ. Όχι Ωραία, επειδή άκουσα. Σας διακόπτω, αλλά επειδή έχουμε καθυστερήσει αρκετά, το ζητήσαμε. Να πω απλά στην κυρία Γιαννακίδου, αν δεν ξέρω, ίσως να έχετε δει τη δουλειά μου για την άλλη πολιτιστική κληρονομιά των Μεταξάδων Εύρου. Ήμουν η επικεφαλής του έργου, της δουλειάς αυτής. Αν μέσα σε αυτό το έργο που ακούω που έχετε κάνει με τη Δινεπόκ, θα μπορούσατε να εντάξετε και αυτά τα μεγάλα μουσεία. Το Μεγάλο Μουσείο των Μεταξάδων και τη λιθοξοϊκή τέχνη των Πετράδων του Εύρου. Ναι. Θα μπορούσα να απαντήσω εντάχει. Ναι, την έχω δει τη δουλειά και ευχαριστώ πολύ. Ήμουνα πριν την προηγούμενη εβδομάδα στην κοινότητα των Μεταξάδων και μιλούσα 2 μέρες με τους ανθρώπους. Γιατί είναι πολύ σημαντικό το να ενεργοποιήσει το πιο δύσκολο κομμάτι, είναι αυτό. Το πώς θα κάνει στον κόσμο να ξανασκεφτεί, να επαναπροσδιορίσει τη σχέση του με τον εαυτό του, με τον άλλον, με τον τόπο του. Αυτή είναι η μεγαλύτερη δυσκολία σήμερα. Από τη στιγμή που θα το κάνει, σίγουρα θα βρουν μέσα, έχουν τις δυνάμεις για να επανακάμψουν. Ο Εύρος ούτως ή άλλως είναι ένα ανοιχτό ανθρωπολογικό μουσείο. Δεν το συζητάμε αυτό, δεν είναι τις ώρες να το συζητήσουμε. Όχι μόνο και επάνω σε αυτό που σας λέω και με αφορμή ένα κομμάτι από αυτό που κάνατε, μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα στον Εύρο, ότι δεν είναι θέμα εκατομμυρίων, είναι θέμα ξανά επαναπροσδιορισμού, που σας είπα, τη σχέση των ανθρώπων με τον τόπο τους, για να δουν όλο αυτό το ειδικό το οποίο μπορεί να αξιοποιηθεί, όχι για να εμπορευτεί απλώς, αλλά να ενταχθεί ξανά μες στη ζωή τους, να συνδεθεί και να γίνει οικονομία και να ξαναγίνει ζωή. Γιατί ό,τι έχουμε στα μουσεία ήταν μια δημιουργική δύναμη, πριν γίνουν μουσιακά αντικείμενα όλα την ουσία. Εντάξει. Αυτή λοιπόν τη δυναμική που έχει αυτή η μνήμη του τόπου, της Θράκης, της Βόρειας Ελλάδος, της Ελλάδος, του κόσμου όλου, αυτή πρέπει να ξαναενεργοποιηθεί για να γίνει δυναμική και δημιουργία. Γιατί η τέχνη μόνο είναι αυτή που μας κάνει να νιώθουμε ότι ζούμε έτσι. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Μία τελευταία ερώτηση, γιατί ουσιαστικά βλέπω και από τη συζήτηση που κάνουμε και από το πώς ακόμα έχουμε να πούμε εδώ στην Ελλάδα, μιλάμε και στα ελληνικά, είναι πάντα πιο εύκολο, το βλέπω, είναι το ζήτημα της καθολικής προσβασιμότητας. Δηλαδή, τι εμποδίζει τελικά και πρακτικά όσον αφορά την υποδομή και ποιες
ποια είναι η δυσκολία, το εμπόδιο που μπορεί να βελτιώσει την Ελλάδα και την νοοτροπία της συμπερίληψης. Κοιτάω την κυρία Γιαννακίδου, γιατί είναι πραγματικά υπόδειγμα, δηλαδή χρησιμοποιούμε πλέον αυτές τις λέξεις και τους όρους, που είναι πάρα πολύ σημαντικοί για να αντιληφθούμε τι κάνουμε, αλλά στα δικά μου μάτια το Εθνολογικό Μουσείο, κυρία Γιαννακίδου, και ο τρόπος που το σκέφτεται είναι το original που λέμε. Δηλαδή δεν χρειάζεται καν να ορίσουμε τι σημαίνει συμπερίληψη όταν ακούμε τι γίνεται και την προσέγγιση. Ακόμα και αυτό, ότι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα το σχεδιάζουμε ακούγοντας τι θέλουν να δούνε τα παιδιά, για παράδειγμα, και όχι νομίζοντας ως εκπαιδευτικοί ότι γνωρίζουμε καλύτερα. Παίρνω τον χρόνο λοιπόν και ρωτάω όλους μία γρήγορα αυτή την ερώτηση. Τι είναι αυτό που μας εμποδίζει ακόμα στην Ελλάδα να καταλάβουμε τη σημασία και να δημιουργήσουμε περισσότερη ευαισθητοποίηση για τη συμπερίληψη. Και είναι από την κυρία Τσιμπογιάννη Μαρία, με λίγο touch δικό μου. Και ας ξεκινήσουμε από την άκρη τότε, από τον Χρήστο. Ναι, δεν ξέρω τι συμφωνώ με την διαπίστωση. Ξαναλέω, τώρα που ίσως γίνεται πιο συνειδητά, αν το σκεφτεί ο καθένας, υπήρχαν πάρα πολλά παραδείγματα και ανθρώπων, αλλά και φορέων και οργανισμών, δηλαδή θεσμικών, που υπηρετούσαν αυτές τις αρχές. Μπορεί τότε να μην ήταν της μόδας αυτές οι λέξεις και αυτοί οι όροι που χρησιμοποιούμε. Και καλώς κάνουμε και τους χρησιμοποιούμε, όπως είπα πριν, για να υπάρξει μια ακόμα μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και να γίνεται ίσως και πιο συνειδητά. Αλλά νομίζω στην Ελλάδα είμαστε σε καλό δρόμο, θα έλεγα εγώ. Έτσι αισθάνομαι και αυτό βλέπω. Και θα σας δώσω και ένα παράδειγμα που είναι τωρινό. Απόψε έχουμε την πρεμιέρα της όπερας Λαβεστάλες στο Μέγαρο. Αν δει κανείς τα ονόματα των συντελεστών, είναι από όλα τα μέρη του κόσμου. Για παράδειγμα, η Ίντρα Τόμας, που έχει έναν από τους πρωταγωνιστικούς ρόλους, είναι Αφροαμερικανή. Η Αλεξία η Βουλγαρίδου είναι Ελληνίδα. Ο σκηνοθέτης, ο Στέφανος Κοροναίος, είναι Έλληνας. Ο μαέστρος, ο Φιλίπ Φορζέ, είναι Γάλλος. Ο Μαρτσέλο Άλβαρες είναι από την Αργεντινή. Αυτό εδώ είναι σίγουρα συμπεριληπτικό. Οπότε εγώ νομίζω ότι πάμε καλά. Εγώ θα διαφωνήσω λίγο με τον φίλο Χρήστο. Γίνονται πάρα πολλά πράγματα στην Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι είμαστε ακόμη αρκετά πίσω. Και νομίζω ότι η ταχύτητα με την οποία ανταποκρινόμαστε σε αυτό έχει να κάνει με την κοινωνική ταχύτητα που ανταποκρινόμαστε σε αυτό. Δηλαδή, ας δούμε και έξω πώς αντιλαμβανόμαστε τη θέση των ανθρώπων με κινητικές ανάγκες στο δημόσιο χώρο. Ας δούμε πότε στη Θεσσαλονίκη μάθαμε στη δραματικότητα για τις εθνοτικές ομάδες της ιστορίας της πόλης μας. Όταν έγραψε ο Μαζάουερ το βιβλίο, έγινε ευρέως γνωστό αυτό το πράγμα. Υπό αυτήν την έννοια, θεωρώ ότι συμβαδίζει με αυτό που συμβαίνει έξω στην κοινωνία. Δεν είναι κάτι διαφορετικό τα μουσεία ή οι πολιτιστικοί φορείς με αυτό. Είναι πάρα πολύ θετικό το ότι έχει ανοίξει τόσο έντονα αυτή η συζήτηση και πιστεύω ότι με την συνειδητότητα ότι είμαστε 5 βήματα πιο πίσω, θα πάμε γρηγορότερα με τους σωστούς τρόπους, όπου, όπως είπε και η κυρία Ουδατζή, θα βάλουμε περισσότερο στόχο την εκπαίδευση και την παιδεία με την ευρύτερη έννοια, για να φτιάξουμε ανθρώπους με ενσυναίσθηση που θα μπορούν να λειτουργούν εξ αρχής πιο καλά μέσα στην κοινωνία και κατ' επέκταση και μέσα στους χώρους του πολιτισμού. Εγώ πάλι θα συμφωνήσω απόλυτα με την προλαλή σας. Και εγώ δεν συμφωνώ ότι έχουμε περάσει σε αυτό το επιθυμητό επίπεδο συμπερίληψης. Είμαστε σε καλό δρόμο, αλλά έχουμε πολύ δρόμο ακόμη μπροστά μας. Και νομίζω ότι πηγαίνει και αντιστρόφως ανάλογα με το μέγεθος μιας κοινωνίας, δηλαδή τα κοινωνικά σύνολα. Δεν νομίζω ότι η Θεσσαλονίκη ανήκει, παρόλο το μέγεθός της είναι δυσανάλογα αντίθετη με τη συμπερίληψη, με την έννοια της συμπερίληψης, δεν το έχει πετύχει. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα τελείως διαφορετική. Απλά έτσι για την ιστορία να πω ότι η άποψή μου είναι ότι παλεύει ακόμη με τις ενοχές του παρελθόντος της και δεν το έχει ξεπεράσει. Άρα, ειδικά εδώ πέρα, αν μπορούμε να μιλήσουμε, δεν ισχύει αυτό. Για μένα η βάση για όλα είναι η παιδεία, το α και το ω, αδιαπραγμάτευτα, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Και όταν λέμε παιδεία,
Είπαμε για τα μουσεία βεβαίως, αλλά τα μουσεία είναι συμπληρωματικής μορφής εκπαίδευση. Δεν φτάνει αυτό. Ξεκινάμε από την οικογένεια, άρα θέλουμε τον ενήλικα να έχει ένα παιδαγωγικό σωστό ρόλο. Θέλουμε τα σχολεία, με άλλο μεγάλο τεράστιο κεφάλαιο, και πάμε και εμείς στα μουσεία, τα οποία επισήμως, και να αναφέρω ότι λίγο μετά τον κορονοϊό, το οποίο είναι κάτι το οποίο με έχει γοητεύσει και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας, άκουσα την πρώτη Υπουργό Παιδείας ever να λέει, να δίνει οδηγία στα σχολεία, πηγαίνετε σε μουσεία. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Που σημαίνει ότι είναι ένα τρίπτυχο, η οικογένεια φυσικά, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα και οι βασικές αξίες. Και αν όλα αυτά, πολύ ιδανικό μοντέλο, αν όλα αυτά πάνε καλά, όχι η έννοια συμπερίληψης, θα είμαστε μια ιδανική κοινωνία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μέχρι να φτάσουμε εκεί, ας προσπαθούμε ο καθένας με το λιθαράκι και ο καθένας από το δικό του μετερίζει. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια άλλη λύση. Και με αφορμή και αυτό που είπε για Θεσσαλονίκη, καλό είναι να αγαπήσουμε την ιστορία μας. Γιατί μέσα από μαθαίνοντας την ιστορία σου, διαμορφώνεις ένα καλύτερο αύριο. Και νομίζω ότι αυτός είναι ο βασικός λόγος που διαφωνώ ότι, ειδικά στην πόλη μας, πολλό δε μάλλον σε μικρότερες πιθανά πόλεις, έχουμε πετύχει την έννοια της συμπερίληψης. Για το Europride έφυγε, νομίζω, ο κύριος. Δεν θα το συζητήσω. Είχαν γίνει, να μην αναφερθούμε, όποιος λίγο γκουγκλάρει θα δει τι είχαν γίνει σε προηγούμενες καταστάσεις. Έτσι. Που σημαίνει ότι θέλουμε πολλή δουλειά ακόμη, πάρα πολλή δουλειά. Η συμπερίληψη με την έννοια του να συμμετέχουν διαφορετικά στα μουσικά σχήματα κτλ. Και εμείς το έχουμε. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι αρκετό. Πρέπει να γίνει λίγο πιο ουσιαστικό, πιο βιωματικό, να εμπεδώσουμε και να το αποδεχτούμε ουσιαστικά και όχι τύπηση για το Θεαθήνα. Αυτά από μένα. Κυρία Γιαννακίδη. 2 μόνο λεπτά να κλείσω την ερώτηση. Ναι, έχετε 2 λεπτά για να κλείσουμε και το πάνελ μας. Μόνο ότι συμφωνώ και με τις 2 γυναίκες και από το Μέγαρο Μουσικής. Είναι σε ένα υψηλό επίπεδο όμως αυτοί οι άνθρωποι, διαθέτουν παιδεία. Η βάση όλων είναι η παιδεία και η γνώση. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Και ότι είναι γεγονός ότι έχουμε πολύ δρόμο ακόμη ως κοινωνία, γιατί μπορεί να υπάρχει ένα ποσοστό ανθρώπων που είναι ευαισθητοποιημένοι και έχουν και την αισθηνέση και τη γνώση και την ιστορική και την κοινωνική κτλ. Αλλά είναι μικρό το ποσοστό. Και το μικρό ποσοστό ποτέ δεν χαρακτηρίζει τη φυσιογνωμία μιας μεγάλης κοινωνίας. Έτσι. Άρα έχουμε πολύ δρόμο ακόμη και όντως τα μουσεία μπορούν να συμβάλλουν και έχουν ένα ρόλο σημαντικό. Εξίσου θα έλεγα με το ρόλο που έχουν οι γυναίκες μες στην οικογένεια. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς να ευχαριστήσουμε και όλους τους συμμετέχοντες στο πάνελ. Σας ευχαριστούμε. Και το συντονιστή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.